Γεια σας. Σας καλωσορίζω όλους που είστε σήμερα εδώ και μετά από τόσες ώρες ενός πολύ γερού, νομίζω, φόρου, με πολλά θέματα που ενδιαφέρουν πάρα πολλούς. Ήρθαμε εδώ να γιορτάσουμε κάτι που ξεπερνάει μια επέτειο. Είναι μια διαδρομή 20 χρόνων, μια διαδρομή ανθρώπων, τεχνολογίας, επιμονής και συνεργασίας. Ξεκινήσαμε μια εποχή που το οικοσύστημα δεν υπήρχε καν στο ελληνικό λεξιλόγιο, όπως δεν υπήρχε και η λέξη μικροηλεκτρονική. Χτίστηκε σιγά-σιγά, αντέχοντας το χρόνο και φτάνοντας στα 20 χρόνια που είμαστε σήμερα. Σήμερα δεν θα ήθελα να δούμε μία πορεία, μία αναφορά, μία ροή φωτογραφιών και βίντεο, αλλά να δούμε ένα ζωντανό ταξίδι που ξεκίνησε το 2005 και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Εδώ, ίσως οι παλιοί θυμηθείτε πώς ξεκινήσαμε. Είναι από τις πρώτες αφίσες της ΕΝΕΒΗ που είχαμε σχεδιάσει. Φαίνεται λοιπόν ότι στην πρώτη αφίσα έχουμε το sound Greek to us. Και όντως ήταν το πρώτο ανεπίσημο σύνθημά μας, γιατί όλοι γνωρίζαμε ότι πραγματικά οι μικροηλεκτρονικοί ακούγονταν Greek πιο πολύ στους Έλληνες και λιγότερο στους ξένους. Προσπαθούσαμε να εξηγήσουμε τι να κάνουμε με χιούμορ και κάπως έτσι είχαμε ξεκινήσει και όλη τη διαδρομή μας. Και αυτή ήταν η κουλτούρα των πρώτων χρόνων. Αυτοσαρκασμός, επιμονή, βαθιά πίστη για αυτό που χτίζουμε και πιστεύοντας ότι αυτό που χτίζουμε έχει νόημα. Η διαδρομή των 20 χρόνων φαίνεται ξεκάθαρα ότι δεν ήρθε απότομα. Χτίστηκε στρώμα-στρώμα από τη γέννηση, την πρώτη οργάνωση, τις αποστολές, τις επιδοτήσεις, τις συνεργασίες, την ορίμανση και τη σημερινή εξάπλωση. Και όλα αυτά ξεκίνησαν από ένα πολύ μικρό πυρήνα 8 επιχειρήσεων. 8 εταιρείες που ήταν μια ομάδα που τότε δεν συνειδητοποίησαν καν ότι έβαζαν θεμέλια για κάτι τόσο μεγαλύτερο. Οι εταιρείες οι 8 γίνανε 13, 14 και έτσι ξεκινήσαμε τον πρώτο πυρήνα που έχτισε την ΕΝΕΒΗ που σήμερα έχει μεταξελιχθεί σε Χετία. Τότε μιλούσαμε για ένα όραμα και μια αποστολή που, αν δείτε, αυτά που λέγαμε τότε είναι ουσιαστικά αυτά που λέμε και σήμερα. Έχουμε μείνει σταθεροί στις απόψεις που είχαμε για το vision και το mission της Ένωσης. Θέλαμε να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον συνεργασίας, να ενώσουμε τεχνολογίες, να δώσουμε φωνή στην ελληνική μικροηλεκτρονική και να χτίσουμε την εξωστρέφεια. Ήταν όλα εκεί, αλλά εμείς τότε δεν ξέραμε πόσο μεγάλο θα γινόταν αυτό. Πολύ συνοπτικά και διαγραμματικά φαίνεται η πορεία του οικοσυστήματος, το timeline μέσα στα 27 χρόνια. Ο τρόπος με τον οποίο χτίστηκε ο μηχανισμός, που επέτρεψαν να αναπτυχθεί και να σταθεί διεθνώς, όχι η Ένωση, αλλά τα μέλη της. Το timeline αυτό δείχνει ότι πραγματικά τίποτε δεν ήταν τυχαίο, αλλά όλα ήταν στηριγμένα σε οργάνωση, δουλειά και στρατηγική. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο σήμερα, το οικοσύστημα, τα τακτικά μέλη, τα επιχειρηματικά μέλη της Χετίας σήμερα, ένα οικοσύστημα που έχει πλέον και μέγεθος και ταυτότητα και διεθνείς συνεργασίες και εργαστήρια, τα οποία δεν φαίνονται εδώ γιατί έχω μόνο τις επιχειρήσεις, και κλάστερς και πανεπιστήμια και σημαντικά project, αλλά βασικά επιχειρήσεις που διακρίνονται πλέον διεθνώς. Πώς ξεκίνησε όμως όλο αυτό, ποιο ήταν το πρώτο βήμα? Εδώ θα ήθελα να καλέσω το πρώτο Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης, το Θοδωρή το Βαρελά, το Γιώργο τον Κουτσογιαννόπουλο και το Χρήστο τον Γεωργόπουλο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Άλλοι από κοντά, άλλοι από πιο μακριά, ο καθένας με τη διαδρομή του και την πορεία του. Θα ξεκινήσω τις ερωτήσεις μου με τον Θοδωρή το Βαρελά, που είναι και ο πρώτος πρόεδρος της Χετία. Θοδωρή, θα ήθελα να μας πεις πώς ξεκίνησε όλο αυτό, πώς ήταν τα πρώτα χρόνια. Μπορείς να δεις το slide μπροστά σου και όταν είσαι έτοιμος να μου πεις να προχωρήσω στο επόμενο. Καταρχήν, ευχαριστώ που μας καλέσατε να μοιραστούμε αυτή τη διαδρομή και ελπίζω στη συνέχεια να έχουμε και χρόνο να μιλήσουμε για να δούμε
τι από αυτά που μάθαμε μπορούν να είναι χρήσιμα σε όσους καθίσανε και είχαν την ενέργεια να μας ακούσουν τώρα στις 7 η ώρα το απόγευμα. Για μένα είναι πολύ δύσκολη στιγμή, γιατί είναι πολύ συγκινητική στιγμή. Μετά από 20 χρόνια να βλέπουμε τι δημιουργήσαμε και να βλέπουμε ότι αυτό το πράγμα έχει πάρει μια οντότητα που ξεκίνησε από μια ιδέα που είχαμε δύο άνθρωποι, ένας που δεν είναι μαζί μας, ο Μάνος ο Βογιατζής, σε ένα μικρό καφέ εδώ πιο πάνω. Πριν από τους Ολυμπιακούς Αγώνες είδαμε ότι η Ελλάδα είχε μια ταυτότητα που ήταν δύσιμη. Όλοι λέγανε ότι δεν θα πετύχουμε να κάνουμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες, τίποτα δεν βγαίνει από την Ελλάδα και έλειπε η αναγνωρισιμότητα. Ταυτόχρονα έβλεπα ότι υπήρχαν πολλές εταιρείες που μπορούσαν να συνεργαστούν και να κάνουν κοινές ενέργειες, κοινές πράξεις και να μάθουν από τι δικηγόρους χρειάζονται, πώς μπορούν να σηκώσουν λεφτά, ποιες είναι οι αγορές, χωρίς να υπάρχει θέμα ανταγωνισμού. Και παλέψαμε ενάντια στο συνηθισμένο και είπαμε θα συνεργαστούμε. Μίλησα με τον Γιώργο, μίλησα με τον Χρήστο και ξαφνικά βρεθήκαν και άλλες εταιρείες που θα τις δείτε και είπαμε ναι, να το κάνουμε. Φτιάξαμε ένα οικοσύστημα, βρήκαμε κάποια γραφεία. Οι πρώτες εταιρείες που είδατε εκεί δέχτηκαν να συνεργαστούν, παρότι δεν ήταν εύκολο. Θα σας πω εγώ προσωπική ιστορία. Οι επενδυτές μου ήταν τσαντισμένοι ότι έβαζα χρόνο σε αυτό το πρόγραμμα και δεν καταλαβαίνανε γιατί. Αυτό για μένα είναι το ξεκίνημα, η συνέργεια που νομίζω ότι μπορεί να φέρει αποτελέσματα και σήμερα είδα συνέργειες να έχουν πάρει οντότητα που μπορεί να κάνει και οικονομικά αποτελέσματα στην Ελλάδα. Αλλά δεν θέλω να τα λέω μόνος μου, είναι καλό ίσως να τα πούμε και μεταξύ μας μετά από τόσο καιρό, να μοιραστούμε τις εμπειρίες μας και μπορούμε να ξαναγυρίσουμε. Οπότε σας θυμίζω μια φωτογραφία που είστε όλοι. Αυτή τη φωτογραφία, Θοδωρή, δεν ήξερα πώς να τη γράψω. Ναι, αυτή τη φωτογραφία είναι ιστορική. Είναι το σημείο που δημιουργήθηκε το κλάστερ. Δηλαδή είναι το σημείο που μετά από τη γέννηση της Ένωσης Ελληνικής Βιομηχανίας Ημιαγωγών, με τη βοήθεια ενός ανθρώπου που δεν είναι εδώ μαζί μας, του Βασίλη του Μακιού, καταφέραμε και δημιουργήσαμε μια δράση και ήρθαν τα πρώτα 30 τόσα εκατομμύρια στην Ελλάδα. Θυμάμαι να πηγαίνουμε με μικροτσίπ σε wafers στο γραφείο του Γενικού Γραμματέα και να εξηγούμε τι προσπαθούμε να κάνουμε. Και αν σκεφτείτε ότι φέραμε 40 εκατομμύρια το 2006-2007 στην Ελλάδα, είναι εντυπωσιακή επιτυχία και από αυτές τις εταιρείες νομίζω ότι κάποιες έχουν κάνει και παγκόσμια επιτυχία. Κάποιες δεν υπάρχουν, κάποιες χαθήκαν, αλλά κάποιες προχωρήσανε και έχουν φέρει αποτέλεσμα και ελπίζω οι νεότερες γενιές που έρχονται να το πάνε πιο πέρα. Οπότε, αν είμαστε εδώ καλά, μετά από 10 χρόνια, να ακούμε κατακτήσεις του ελληνικού οικοσυστήματος που εμείς καν δεν μπορούσαμε να τις φανταστούμε και να γίνει αυτό το οικοσύστημα, αυτό το κλάστερ, ένα εφαλτήριο για νέους ανθρώπους. Και αν μπορούμε εμείς να συνεχίσουμε να βοηθάμε, έστω και από ρόλο mentor, coach, οποιοδήποτε ρόλο μας δώσετε, θα το χαρούμε. Θα ήθελα να δούμε όμως ότι πραγματικά δεν ήμασταν τότε μια παρέα, ήμασταν ένα άτυπο οικοσύστημα που παράγαμε τεχνολογία. Αυτό είναι ένα slide της Συνεβή, το βρήκα από παλιά παρουσίαση. Και το πήρα όπως ήταν, το έκανα copy-paste σαν εικόνα. Είναι πολύ έτσι, να βλέπεις πόσο η αγγλική λέξη είναι naive ήμασταν, ότι καταλάβαμε ότι πρέπει να φτιάξουμε, να είμαστε μέρος της τροφικής αλυσίδας. Ξεκινήσαμε foundering, testing, EDAs, analog, RF. Καταλάβαμε την ανάγκη της δημιουργίας τροφικής αλυσίδας και είδαμε και συνέργειες μεταξύ. Και ανέκδοτο, πριν από μισή ώρα ήμουν έξω σε μια συνάντηση, 3 εταιρείες του χώρου συζητούσαν πώς μπορούν να μπουν στην αγορά μαζί και μέσα σε 10 λεπτά είχαν μάλλον καταλήξει σε ένα go-to-market πλάνο που είναι πιο όριμο από αυτό. Αλλά απάντα το όραμα ήταν να έχουμε το value chain, να έχουμε την τροφική αλυσίδα, ώστε να πάμε δυνατότεροι. Γιατί άμα δείτε, η κάθε από αυτές τις εταιρείες, άντε να είχε 25-30 άτομα, φυσικά υπήρχε η Atmel που ήταν 200 άτομα, αλλά άμα δεις την παγκόσμια οικονομία, αυτό δεν είναι τίποτα. Και βλέπουμε και μια άλλη σελίδα πάλι, ένα άλλο slide, πάλι δικό σας παλιό από την ΕΝΕΒΗ, το οποίο το πήραξα λίγο, το κατηγοριοποίησα. Νομίζω το συζητήσατε και νωρίτερα και από την αρχή πρέπει να δούμε τις αγορές, να δούμε τα προϊόντα. Άκουσα σήμερα ότι μιλάμε για αγορές που να είναι ελληνικές. Για μένα οι αγορές είναι παγκόσμιες. Μπορεί να είναι πια ο κόσμος χωρισμένος στα 3 ή στα 5, αλλά οι αγορές είναι παγκόσμιες. Αν θέλουμε να φτιάξουμε προϊόντα,
πρέπει να τα φτιάξουμε εδώ και να τα πουλήσουμε παντού. Και εκείνη ήταν η προσπάθεια από την αρχή, να δώσουμε το μήνυμα ότι δουλεύουμε σε καινούργια συστήματα. Μπορώ να σας πω ότι εταιρείες εκείνη την εποχή δουλεύαν για κολοσσούς. Η εταιρεία που εγώ δούλευα τότε είχε υπογράψει NDA με μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες, semiconductor εταιρείες, να μην επιτρέψουμε να πούμε ότι γίνεται η δουλειά στην Ελλάδα, γιατί οι αναλυτές τους θα είχαν πρόβλημα. Είχαμε 5 χρόνια confidentiality agreement. Αλλά ακούσατε και καινούργιες επιτυχίες από τη Think Silicon, ότι πρέπει να βλέπουμε το προϊόν. Αν δεν έχουμε αγορά, αν δεν έχουμε προϊόν, δεν έχουμε αποτέλεσμα. Με αυτό το slide βλέπουμε λοιπόν ότι το οικοσύστημα, η ομάδα, παρήγαγε τεχνολογία από την πρώτη μέρα. Και κάπως έτσι πάμε στην επόμενη φάση, την εφηβεία του οικοσυστήματος. Τότε που ανοίχτηκε το οικοσύστημα στον κόσμο, που άρχισε να ταξιδεύει, να παρουσιάζεται διεθνώς, να διεκδικεί χρηματοδοτήσεις ή και επενδύσεις, να κάνει αποστολές, να συμμετέχει σε εκθέσεις, σε VC forums, να δημιουργεί τις πρώτες διεθνείς συνεργασίες. Είναι η στιγμή που σηκώνει τότε το οικοσύστημα κεφάλι και λέει είμαστε εδώ και έχουμε κάτι δυνατό να δείξουμε. Και θα ήθελα να δούμε ένα γρήγορο βίντεο, αν παίξει. Το βίντεο δεν έπαιξε. Παίζει σαν φωτογραφίες. Ναι. Αναμνήσεις από παλιά, φωτογραφίες προσπάθησα να συγκεντρώσω. Δεν έχουμε αρχείο στη Νενεβή. Τότε δεν είχαμε κινητά να τραβάμε φωτογραφίες και τα περισσότερα έχουν χαθεί σε κάποια αρχεία. Πριν φτάσουμε στην ενηλικίωση, λοιπόν, πηγαίνοντας στο προηγούμενο, δεν μπορώ να το γυρίσω, δεν πειράζει. Φτάνουμε στην εποχή του Γιώργου, του Κουτσογιαννόπουλου. Θεωρώ ότι είσαι ο πιο αντιπροσωπευτικός και πιο κατάλληλος να μας πεις τι ήταν αυτό που έκανε εκείνη την περίοδο να απογειωθεί. Ποια ήταν η στιγμή που κατάλαβες ότι το οικοσύστημα μπορεί πλέον να περάσει από τον πυρήνα που ήταν, των λίγων μικρών επιχειρήσεων, σε μια πραγματική εξωστρέφεια. Ίσως έχει μικρή σημασία σήμερα για το κοινό μας η δυσκολία εκείνης της αρχής, αλλά είναι αρκετά διδακτικό να καταλάβουμε το ότι εκείνη την εποχή προσπαθούσαμε να βάλουμε την μικρή ευρωπαϊκή χώρα, την Ελλάδα, των 10 εκατομμυρίων, στον παγκόσμιο χάρτη. Δηλαδή να μας ξέρουν για τεχνολογία και όχι μόνο για φέτα και σπανακόπιτα. Αυτό ήταν το στοίχημα. Οπότε η μία μάχη που έπρεπε να δοθεί ήταν η μάχη της συνεργασίας. Να έρθουν δηλαδή οντότητες, εταιρείες, ακαδημαϊκοί φορείς, Ινστιτούτα με έδρα εδώ την Ελλάδα και να συνεργαστούν στενά για να παράξουν αξία. Η δεύτερη μάχη ήταν να φτιάξουμε ένα brand. Δηλαδή να μπορεί κάποιος να πει είμαι από την Ελλάδα, παράγω IP, παράγω EDA tools, παράγω design και αυτό να είναι όχι απλά δεκτό, αλλά να επικροτείται. Και αυτή η δυσκολία του brand awareness ήταν ίσως και ένα από τα μεγαλύτερα εμπόδια που έπρεπε να ξεπεράσουμε. Οι αποστολές που έδειξες φωτογραφίες εδώ, Ντίνα, η συμμετοχή σε εκθέσεις, οι παρουσιάσεις δεξιά και αριστερά. Νομίζω βρεθήκαμε σε περισσότερες από 15-20 χώρες, από την Κίνα στην Ασία, την Ιαπωνία, την Ταϊβάν, εννοείται και την Αμερική, Δυτική και Ανατολική Ακτή και άλλα states. Και όλα αυτά είχαν ως στόχο να μπορέσει το παγκόσμιο κοινό να μάθει, να αναγνωρίσει και να πιστέψει ότι αυτή η μικρή κοινότητα είναι σοβαρή. Προσπαθεί σοβαρά να φτιάξει κάτι αξιολογότατο. Η θεματολογία σήμερα, και σας ομολογώ ότι είμαι εντυπωσιασμένος, δεν μπορώ να πιστέψω ότι είχαμε αυτή τη θεματολογία σήμερα στο event, καθρεφτίζει ακριβώς αυτή την επιτυχία. Δηλαδή, έχει μπει στο χάρτη η χώρα, έχει μπει πολύ σοβαρά. Το 2025 σε πολλές εκδηλώσεις δεν χρειαζόταν καν να πω ότι είμαι από την Ελλάδα, το επώνυμό μου μαρτυρά την καταγωγή και άνθρωποι χωρίς να διστάσουν να μου μιλάνε με πάρα πολύ ωραία λόγια, είτε για ελληνικές εταιρείες, είτε για ελληνικά επιτεύγματα, είτε για events τα οποία συμμετέχουν εδώ όπως το σημερινό. Δηλαδή δεν ήταν εύκολο, αλλά η αλήθεια είναι ότι έχει επιτευχθεί, έχει γίνει.
Το επόμενο στίχημα εκείνη την εποχή ήταν η μεγέθυνση. Η προσέλκυση μελών, η ανταλλαγή των πρακτικών, να μπορέσουν δηλαδή τα μέλη το ένα να διδάξει το άλλο. Ο Θόδωρος ανέφερε προλίγου μαθήματα που κάναμε ο ένας τον άλλον, οργανώνοντας εκδηλώσεις είτε για το business, για τις πωλήσεις, για τα κανάλια, για νομικά θέματα, για θέματα marketing και για την ίδια την τεχνολογία. Και ήταν εντυπωσιακό το ότι μαζεύονταν τα μέλη των εταιριών, είτε ιδρυτές, είτε διοικήσεις, είτε μηχανικοί που εργάζονταν σε εταιρείες, για να μάθουν πολύ στοιχειώδη πράγματα για την λειτουργία της εταιρείας και κυρίως για το επιχειρηματικό κομμάτι, δηλαδή για τις πωλήσεις, για το business development και για οτιδήποτε θα μπορούσε να βοηθήσει να γίνει τζίρος. Άρα ήταν η στιγμή που σταματήσαμε να συστηνόμαστε εμείς στον κόσμο, και αυτή είναι και σήμερα η στιγμή, και άρχισε ο κόσμος να έρχεται σε εμάς. Σήμερα σίγουρα ισχύει αυτό. Δεν χρειάζεται, νομίζω, κάποιος... Ναι. Τότε είχε ξεκινήσει όμως. Μπήκαν τα θεμέλια. Το θεμέλιο έχω την αίσθηση ότι μπήκε τότε και μπήκε ένας σπόρος για να... όχι μόνο να ξεκινήσουμε να γεννάμε τεχνολογία εδώ ή να πιστέψουμε, αλλά να χτίσουμε όλο το οικοσύστημα. Το οικοσύστημα ποιους πυλώνες έπρεπε να έχει. Έπρεπε να έχει τα ιδιωτικά κεφάλαια τα οποία επενδύονται στις εταιρείες, έπρεπε να έχει τους ακαδημαϊκούς φορείς που διδάσκουν τη θεωρία, που διδάσκουν τους φοιτητές τα θέματα τα οποία ενδιέφεραν αυτές τις εταιρείες, έπρεπε να υπάρχουν τα κεφάλαια, τα ιδιωτικά, με τη μορφή των venture capital, τα οποία να πάρουν το ρίσκο και να επενδύσουν στις εταιρείες. Έπρεπε να έρθουν πολυεθνικές εδώ που θα αποτελούσαν είτε τον εξαγοραστή για να δημιουργηθεί, να κλείσει η αλυσίδα της αξίας και να υπάρξει ο κύκλος, θα λέγαμε, του πλούτου και μαζί αυτά να στηθούν σε έναν ενάρετο κύκλο για να μπορέσουμε τελικά να έχουμε μια ανάπτυξη του οικοσυστήματος. Δεν ήρθαν όλα την ίδια χρονική στιγμή, αλλά σήμερα με βεβαιότητα μπορούμε να δούμε όλους αυτούς τους πυλώνες και μάλιστα με πάρα πολύ σοβαρή παρουσία. Πολύ ωραία. Και τα funds και τις πολυεθνικές, που αποτελούν και σχολεία πολύ συχνά, και τα κεφάλαια και τις πολλές εξαγορές. Έχουμε πλέον χάσει τον αριθμό. Είναι πάρα πολλές εξαγορές. Έτσι. Και όπως είπα και αυτό που καθρέφτιζε η απίστευτη θεματολογία της σημερινής εκδήλωσης. Ωραία. Οπότε μετά από αυτό πάμε στην εποχή της ενηλικίωσης. Δεν είναι χρονικές εποχές, είναι ουσιαστικά διαφορετικές φάσεις αλληλοκαλυπτόμενες η μία με την άλλη. Και φτάνουμε στην ενηλικίωση που τώρα η εξωστρέφεια γίνεται πλέον στρατηγική. Χτίζονται οι δομές, τα κλάστερ, στις συνεργασίες. Είναι η εποχή, η φάση που θα ήθελα να μας αναπτύξεις εσύ, Χρήστο. Όπως ξεκινήσαμε να λέμε, οι εταιρείες μας πριν αποφασίσουν να συνευρεθούν, παρήγαγαν κάποια τεχνολογία, υπήρχε τεχνογνωσία, θεωρητική κατάρτιση, κάποιες επιτυχίες. Απλώς είχαμε την αίσθηση ότι η καθεμία λειτουργούσε σχετικά μόνη της και αισθανόμενη ότι ανταγωνίζεται τις ελάχιστες άλλες εταιρείες που συνυπήρχαν. Από τότε που ξεκινήσαμε να βρισκόμαστε μαζί, θυμάμαι, υιοθετήσει το μότο ότι εάν ψάχνουμε για ανταγωνιστές, αυτοί είναι κάπου έξω, εκεί μακριά και σίγουρα δεν είμαστε εμείς μεταξύ μας. Αν θέλουμε να ανταγωνιστούμε, μπορούμε να πάμε στο εξωτερικό και να δείξουμε τις δυνάμεις μας. Και το καλύτερο που είχαμε να κάνουμε τότε ήταν να δούμε τι συμπληρωματικό έχει ο ένας με τον άλλον. Και όντως, αφενός σε διμερή βάση, αφετέρου σε συνολική βάση, όταν μαζευόμασταν μαζί και ανταλλάσσαμε τις εμπειρίες μας ή τις αποτυχίες μας ή τις επιτυχίες μας, βοηθηθήκαμε πολύ περισσότερο από πριν που ήταν τρεις και ο κούκος σε κάθε δωμάτιο και ανταγωνιζόμαστε στο επίπεδο του ποιος εργαζόμενος θα πάει εδώ ή εκεί. Το στήσιμό μας σαν ένωση, σαν οικοσύστημα, η αναγνώριση του πού υπάρχει ο καθένας, ποια είναι η τροφική αλυσίδα. Ας ήμασταν ένας σε κάθε κλαδάκι, δεν πειράζει. Απλώς μόνο και μόνο η αναγνώριση των
παραμέτρων έδειξε μια ωριμότητα και η συνεχής παρουσία μας σε εκθέσεις έδειξε κάτι που είχαμε περιγράψει ιδιότυπα ως εξής. Δεν θέλαμε να είμαστε κάτι ιδιαίτερο, θέλαμε να δείξουμε ότι στην Ελλάδα συμβαίνουν πράγματα όπως θα συνέβαιναν και στη Γερμανία. Θυμάμαι όταν στείναμε τις υποδομές και τα γραφεία και αυτά, λέγαμε δεν ψάχνουμε κάτι φαντασμαγορικό, ψάχνουμε κάτι που να μας κάνει να φαινόμαστε αυτό που πραγματικά είμαστε, ισοδύναμοι με τον υπόλοιπο τεχνολογικό κόσμο. Σήμερα, όσο περνάνε τα χρόνια, αυτό χωρίς ιδιαίτερες φανφάρες εγκαθίσταται στην συλλογική μας συνείδηση, αλλά και στη συνείδηση των πιθανών πελατών ή partners από το εξωτερικό. Γι' αυτό λέμε ότι είμαστε ένα αναγνωρίσιμο οικοσύστημα. Τότε, από το 6 έως το 13, υπήρξε μια μεγάλη άνοδος. Είχαμε και 2 επιδοτήσεις πολύ σημαντικές, βοήθησαν πάρα πολύ στη σύμπραξη των επιχειρήσεων μεταξύ τους και σε κοινά ερευνητικά έργα. Μπορείς αυτή τη εικόνα λίγο να μας την αναλύσεις, 2 λόγια, 1 λεπτό, σε παρακαλώ. Θυμάμαι λοιπόν, αναφερόμενος και στα προηγούμενα, ότι μέσα στα πλαίσια της συνεργασίας και στις προσπάθειες στηθήκαμε, κάναμε την καταγραφή μας, το mapping μας, συνεργαστήκαμε ως προς την πρόσβαση σε μεγάλους core παίκτες του εξωτερικού, όπως εταιρείες που παρήχαν π.χ. πρόσβαση σε silicon ή εταιρείες που παρήχαν πρόσβαση σε εργαλεία και ούτω καθεξής. Αλλά αντίστοιχα οργανωθήκαμε και ως προς το εσωτερικό. Αυτά δηλαδή τα Greek to me που λέγαμε πριν και τα πράγματα που στην πιθανή κυβέρνηση θα φαίνονταν παράξενα, σιγά-σιγά στις συνεργασίες που κάναμε με όλα αυτά, με τα clusters, με τις τοποθετήσεις που έγιναν, πήραν μια ροή και σιγά-σιγά μετατράπηκαν στα χρήματα που ανέφερε και ο Θόδωρος στην αρχή. Αυτά ήρθαν σε κάποια σχετικά δύσκολη στιγμή για το οικοσύστημα και βοήθησαν στην περαιτέρω εξέλιξη. Τότε, μάλιστα, είχαν αρχίσει να παρουσιάζονται αντίστοιχοι οργανισμοί, αντίστοιχοι σύνδεσμοι, όπως το ΣΕΚΕ, η ΕΒΙΔΙΤΕ, και είδα πριν το λόγο του Synergies, που ήταν πρακτικά η συνέβρεση μερικών ενώσεων, που σε επίπεδο ένωσης πλέον αντιπροσώπευαν γκρουπ εταιριών, της τάξης των 20, 30, 40 εταιριών, με εξειδίκευση σε κάτι σχετικά διαφορετικό. Εμείς τότε λέγαμε ότι θεωρούσαμε ότι διαφοροποιούμαστε από τους υπόλοιπους ως προς το ότι δεν είχαμε καμία εναλλακτική στην Ελλάδα και η μοίρα μας ήταν μόνο να αποκτήσουμε περισσότερη εξωστρέφεια. Το οποίο τελικά μας βγήκε σε μεγάλο βαθμό. Δεν είχαμε καμία ελπίδα να κάνουμε οτιδήποτε με τοπικούς πόρους και αυτό αναγκαστικά μας οδηγούσε στη μόνη πιθανή διέξοδο, που ήταν να αναζητήσουμε διεθνείς πελάτες. Αλλά η συνύπαρξη με τους οργανισμούς που ήταν κοντύτερα στο δημόσιο ή με οργανισμούς που εκπροσωπούσαν εταιρείες του ιδιωτικού τομέα σαν εμάς κτλ., βοήθησε ακόμα περισσότερο στην αλληλοκατανόηση των αναγκών και των δυνατοτήτων μας και συλλογικά πλέον άρχισε να τοποθετεί την Ελλάδα σαν ένα πιο τεχνολογικό brand. Καλύτερο από αυτά που αναφέρουμε χιουμοριστικά με τις πανακόπιτες κτλ. Νομίζω ότι σήμερα, χωρίς καμία δυσκολία, μπορείς να αναφερθείς στην εταιρεία σου και ότι έχει την βάση της στην Ελλάδα, ενώ παλιότερα αυτό δεν ήταν εφικτό. Ίσα-ίσα κάποιες φορές το κρύβαμε. Εκείνη την εποχή συνήθως το κρύβαμε. Ενώ σήμερα όχι απλά είσαι περήφανος, είναι και μεγάλο πλεονέκτημα να πεις ότι έχω ομάδα στην Ελλάδα. Και όχι μόνο για λόγους κόστους. Όχι για λόγους κόστους. Όχι, για λόγους εξειδίκευσης, για λόγους ταλέντου. Ναι. Σίγουρα όχι για λόγους κόστους. Δεν είναι πια, δεν υπάρχει αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά που μοιραστήκατε μαζί μας σήμερα. Αλλά τώρα θέλω να περάσουμε στην επόμενη γενιά, να περάσουμε στη σημερινή εποχή και στο μέλλον. Και τώρα θα καλέσω τον Μανώλη τον Ζερβάκη και τον Γιάννη τον Κικίδη, το Μανώλη να μας πει για το σήμερα και το Γιάννη για το αύριο. Έλα σήμερα. Μανώλη, σήμερα, από το 16 έως το 25, πες μας 2 λόγια πώς μετεξελίχθηκε η ΕΝΕΒΗ σε ευρύτερο τεχνολογικό σύστημα. Να αναφέρω, επειδή υπάρχουν εδώ όλοι οι πρώην πρόεδροι,
Μας λείπει ένας ο Κώστας ο Μεϊμέτης, Ναι. τον οποίο να τον αναφέρουμε, αυτόν δεν μπορούσε να έρθει σήμερα μαζί μας, αλλά υπάρχει και μια ενδιάμεση γενιά. Εμείς ξεκινήσαμε το 16 νομίζω, όταν αναλάβαμε τέλος πάντων να μπούμε στο Διοικητικό Συμβούλιο. Ουσιαστικά είναι η φάση της μεταμόρφωσης, πώς να το πούμε. Συνειδητοποίησαμε ότι πλέον, γιατί μέχρι τότε ακόμα λεγόμασταν Hellenic Semiconductor Industry Association, έτσι. Ξεκινήσαμε με τους ημιαγούς, δεν πρέπει να τους ξεχνάμε, τώρα είναι και πιο επίκαιρο από ποτέ παραπιτώντος, αλλά still κάποια στιγμή εκεί στο 17-18 συνειδητοποίησαμε ότι πλέον τα μέλη μας δεν ήταν αμιγώς semiconductor, οπότε ένα από τα πρώτα πράγματα που κάναμε ήταν να κάνουμε το rebranding. Οπότε με δημοκρατικές διαδικασίες, από ό,τι θυμάμαι, φύγαμε από το semiconductor και νομίζω πήγαμε στο emerging. Νομίζω ο νονός πρέπει να είναι ο Σωτήρης. Ο Σωτήρης είναι ο νονός. Ο Σωτήρης δεν τον βλέπω, αλλά νομίζω ότι είναι ο νονός. Κοίτα, η ουσία λέει ότι η Ένωση έχει προσπαθήσει να κρατήσει αυτά που ήταν τα foundations, δηλαδή εξωστρέφεια, δηλαδή να συνεχίσουμε να βγαίνουμε προς τα έξω. Η τεχνολογία παράγεται εδώ, αλλά σίγουρα δεν πρέπει να είναι ο τελικός προορισμός η Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι πολύ μικρή αγορά για να είναι κάτι που θα πρέπει να βάλει σαν στόχο. Οπότε ένα από τα πράγματα που έχουμε κρατήσει από τότε είναι ότι πρέπει τουλάχιστον τις μικρές νεοφυείς εταιρείες που δεν έχουν ειδικά τμήματα business development και marketing να τις βοηθάμε να βγουν έξω από την Ελλάδα, είτε είναι Ευρώπη είτε είναι Αμερική. Αυτό είναι ένα σίγουρο κομμάτι στο οποίο συνεχίζουμε να το κάνουμε. Αυτό που έχουμε δώσει έμβαση πολύ τα τελευταία χρόνια είναι να προσπαθήσουμε να συνδέσουμε την βιομηχανία με την ακαδημία. Τότε τα χρόνια ήταν ακόμα πιο δύσκολα. Τώρα έχουν αλλάξει λίγο οι νοοτροπίες. Πριν 15-20 χρόνια το να μπει σε ένα ελληνικό πανεπιστήμιο, μια εταιρεία, μια βιομηχανία και να αρχίσει να μιλάει δεν ήταν και τόσο εύκολο και αυτονόητο. Τώρα προφανώς έχουν αλλάξει τα πράγματα. Εμείς προσπαθούμε να έχουμε μια δυνατή παρουσία στον ακαδημαϊκό χώρο. Έχει πολύ μεγάλη σημασία τα νέα παιδιά, ακόμα και σε προπτυχιακό επίπεδο, να μάθουν ότι υπάρχει ένα οικοσύστημα εταιριών υψηλής τεχνολογίας και μάλιστα δεν είναι ένα οικοσύστημα μικρών νεοφυών εταιριών, όπως ακούσατε, το έχουμε πει πολλές φορές σήμερα. Υπάρχουν πολύ μεγάλες πολυεθνικές πλέον στην Ελλάδα, οπότε πραγματικά πρέπει οι φοιτητές να κατανοήσουν ότι υπάρχουν εταιρείες, υπάρχουν θέσεις, υπάρχουν προοπτικές, υπάρχουν καλές αμοιβές και δεν χρειάζεται κάποιος να φύγει εκτός Ελλάδας για να βρει μια δουλειά είτε με καλή αμοιβή είτε με πολύ ενδιαφέρον αντικείμενο. Αυτό είναι ένα κομμάτι, γι' αυτό και έχουμε κάνει και το αντίστοιχο τεχνολογικό συνέδριο που έχουμε αποφασίσει να το κάνουμε μια φορά το χρόνο με ένα διαφορετικό ίδρυμα κάθε φορά, γιατί θέλουμε να συνδέσουμε τα dots που λέμε κι εμείς. Και φεύγοντας όμως από αυτό και φτάνοντας στο φόρουμ και βλέποντας και το θεσμικό ρόλο, αυτό που προσπαθούμε τα τελευταία χρόνια είναι να έχουμε ένα κανάλι επικοινωνίας με την πολιτεία και να προσπαθούμε να πείσουμε τον κόσμο, και νομίζω ότι έχουμε φτάσει σε καλό σημείο, να πείσουμε την πολιτεία ότι πλέον το high-tech, τα μικροκυκλώματα, η τεχνητή νοημοσύνη είναι πράγματα που γίνονται εδώ στην Ελλάδα. Αυτό ήταν να πάρω το happy της πίεσης. Αλλά τώρα είμαστε σε χαλαρό περιβάλλον, οπότε δεν χρειάζεται προς το παρόν. Ωραία, πάμε Μαζί με την Ενεβή γυρνάμε κι εμείς και τη Είμαστε παιδάκια. Οπότε τώρα προσπαθούμε τέλος πάντων να είμαστε συνομιλητής με την πολιτεία. Ήδη σήμερα, όπως γνωρίζετε και ανακοινώθηκε νωρίτερα, υπογράψαμε ένα μνημόνιο συνεργασίας με το Υπουργείο Ανάπτυξης. Θα είμαστε μέλος της μικρής ομάδας που θα διαμορφώσει την εθνική στρατηγική για τα μικροκυκλώματα. Οπότε βλέπουμε σιγά σιγά ότι η Ένωση έχει μεταξελιχθεί, έχει αποκτήσει ρόλο, φωνή και ουσιαστικά είναι αυτό που σιγά σιγά ξεκίνησε πριν 20 χρόνια και έχουμε φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Ωραία, πάμε να δούμε λίγο γρήγορα
Ποιο είναι το μεγαλύτερο κεφάλαιο της Χετία, Μανώλη? Θα πω ότι ήταν και θα είναι οι άνθρωποι και αυτό έχει να κάνει γιατί, εντάξει, παρόλο που έχουμε μεγαλώσει σαν μέγεθος, όχι σαν ηλικία, έχουμε μεγαλώσει σαν μέγεθος, εξακολουθούμε και ανταλλάσσουμε απόψεις. Δηλαδή, στο τέλος, οι ενώσεις γι' αυτό είναι να μοιραζόμαστε προβλήματα, τα οποία προφανώς είναι διαφορετικά προβλήματα από αυτά που αντιμετωπίζουμε τα 10 χρόνια. Η Ρίστον παράδειγμα να αναφέρω ότι αυτό που έλεγε πριν και ο Γιώργος, νομίζω το πιο πετυχημένο training που έχουμε κάνει ήταν εκείνο με το business, το BAP. Με το Κατσιούλα. Μπράβο, το οποίο πρέπει να ήμασταν 20-25 άνθρωποι μέσα σε ένα meeting room και είχε έρθει κάποιος, δεν θυμάμαι και ποιος ήταν, από την Αμερική, Silicon Valley, και μας έλεγε how to make a business plan και είχαν γουρλώσει τα μάτια ολονών. Δηλαδή, πρέπει να ήμασταν 99% μηχανικοί, όλοι μηχανικοί. Και δεν τότε... ξέραμε ιδέα από το πώς να κάνεις ένα presentation, πώς να κάνεις ένα business plan. Δηλαδή, όλα αυτά ακόμα και σαν ορισμοί μας φαίνονταν τέτοια, άγνωστες. Και θυμάμαι ήταν το πιο πετυχημένο ποτέ που είχαμε κάνει. Έτσι. Και τότε λέγατε όλοι, εμείς είμαστε μηχανικοί και δεν ξέρουμε να πουλάμε, ούτε να φτιάχνουμε επιχειρήσεις. Σωστά. Και μάθατε όμως όλοι. Προφανώς, και αυτό που θέλω να πω είναι ότι τότε προφανώς είχαμε διαφορετικά προβλήματα που μοιραζόμασταν μαζί μας. Τώρα έχουμε διαφορετικά προβλήματα, αλλά still η μαγεία και τη Χετία αλλά και αντίστοιχων άλλων ενώσεων είναι πραγματικά αυτό το ότι έχεις οικειότητα να πας να μοιραστείς ένα πρόβλημά σου με κάποιον ο οποίος μπορεί να το έχει αντιμετωπίσει και να προσπαθήσει να βρει τη λύση. Δηλαδή αυτό, τουλάχιστον εγώ, το βιώνω ακόμα και τώρα. Και θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό. Άρα είναι ξεκάθαρα οι άνθρωποι, η χημεία μεταξύ τους, η οικειότητα που νιώθουμε. Δηλαδή πολλούς από εδώ παίζει πλέον να τους βλέπω μια φορά το χρόνο, παρόλο που τους βλέπω μια φορά το χρόνο και εδώ είναι κάποιοι που έχουν να τους δω χρόνια όντως. Στυλ νιώθεις ότι έχεις περάσει τόσα βιώματα. Δηλαδή, πριν έβλεπα μια φωτογραφία που είχαμε πάει στο Silicon Valley, δεν θυμάμαι πριν πόσα χρόνια. 15. Εντάξει, και μόνο αυτό ήταν τότε σαν περιπέτεια, έτσι. Ναι. Εάν έχεις περάσει με κάποιον μια τέτοια περιπέτεια, ούτως ή άλλως νιώθεις μια οικειότητα που δεν σβήνει με τα χρόνια και νομίζω ότι αυτό είναι και η μαγεία της Ένωσης. Μανώλη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα νομίζω ότι είναι η ώρα να περάσουμε στη νέα εποχή, στο μέλλον, που είναι για το Γιάννη. Αλλά πριν από το Γιάννη, εγώ θέλω να ρωτήσω Θοδωρή, Γιώργο και Χρήστο, ποια θεωρείτε ότι είναι η μεγαλύτερη πρόκληση και η μεγαλύτερη ευκαιρία για το οικοσύστημα από εδώ και πέρα? Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι για μένα να συνεχίσουν με αυτές τις αρχές και να προχωρήσουν, να βάλουν συγκεκριμένους στόχους, όχι να κερδίσουμε σε κόντρα με την TSMC ή να νικήσουμε την Ινδία, να βάλουμε στόχους που ταιριάζουν στο όραμά μας. Για η μεγαλύτερη ευκαιρία, είπες, πρόκληση και ευκαιρία. Η μεγαλύτερη ευκαιρία για μένα είναι ότι χρειάστηκε μια κρίση για να δείξουμε ότι η μυαγωγή είναι ένα σημαντικό κομμάτι για όλο τον κόσμο, στρατηγικό. Και έχουμε το ανθρώπινο δυναμικό όχι μόνο σε τεχνολογία, αλλά και σε επιχειρηματικό τομέα πια, πιστεύω. Και έχουμε και ανθρώπους και στα κέντρα αποφάσεως της Ευρωπαϊκής Ένωσης και σε πολλές εταιρείες που έχουμε συναντήσει, που είναι από ελληνικό background, και θα τολμήσω να πω ότι είναι η ευκαιρία να βάλουμε τον πύχη πάρα πολύ ψηλά και να ανταγωνιστούμε άλλα οικοσυστήματα όπως το Ισραήλ, όπως η Μαλαισία, όπως η Σιγκαπούρη, αλλά με συγκεκριμένους στόχους. Νομίζω ότι μπορούμε να περάσουμε στην επόμενη εποχή. Γιώργο, ευχαριστώ πολύ, Θοδωρή. Εγώ βλέπω ως μεγάλη πρόκληση την διαχείριση των εξής πραγμάτων που τυχαίνει να συμβαίνουν ταυτόχρονα. Το θετικό, το πρώτο, είναι το ότι υπάρχει μια απίστευτη θετική άβρα για την Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, η οποία μεταφράζεται σε αυτή την τρομερή αύξηση του τουρισμού. Όποιος λαμβάνει χρήματα, έσοδα από τον τουρισμό, το ξέρει. Αυτή είναι μια θετική άβρα, η οποία απλώς συμβαίνει να είναι τώρα. Συνεπώς μπορεί να πολλαπλασιάσει οτιδήποτε κάνουμε. Το δεύτερο είναι αυτό που συμβαίνει το γεωπολιτικό αυτή τη στιγμή, που πάμε από την
από την απίστευτη παγκοσμιοποίηση σε μια νέα μορφή προστατευτισμού. Δηλαδή, ξαφνικά ακούσαμε σήμερα το ότι η Ευρώπη φιλοδοξεί να φτιάξει τα πάντα μόνη της. Η Αμερική ήδη έχει βάλει πλώρη να φτιάξει τα πάντα μόνη της και η Κίνα το ίδιο κλπ. Οπότε έχουμε και εδώ μια αλλαγή απότομη, βίαιη, την οποία πρέπει να την διαχειριστούμε ταυτόχρονα με το άλλο. Το τρίτο είναι ότι έχει τεθεί μια τεράστια προτεραιότητα και ευρωπαϊκά, αλλά και από την ελληνική κυβέρνηση, να χρηματοδοτηθούν από την πλευρά των κρατών οι προσπάθειες αυτές, οι επενδύσεις αυτές που έχουν να κάνουν με τις υψηλής αξίας δραστηριότητες. Συνεπώς, αυτή η περιραίουσα ατμόσφαιρα αποτελεί για μένα μια τεράστια ευκαιρία, πρώτον, συντήρησης, επαύξησης αυτών των θετικών που έχουμε καταφέρει, αλλά από εδώ και πέρα πώς μπορούμε να βάλουμε έναν εκθετικό πολλαπλασιαστή, όπως είναι και το όνομα της Ένωσης, στην όποια προσπάθεια κάνουμε από εδώ και στο εξής. Είναι πάρα πολύ λεπτή αυτή η ισορροπία, αλλά εγώ βλέπω μόνο θετικά. Είναι μόνο θετικά και είναι εξαιρετική η συγκυρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα στο φιλόσοφο. Αντίστοιχα και εγώ πιστεύω ότι η πρώτη πρόκληση είναι να διαχειριστούμε την ισορροπία μεταξύ πραγμάτων που θέλουμε και μπορούμε να κάνουμε εδώ και πράγματα που γίνονται στο εξωτερικό. Δηλαδή, παραδοσιακά λέγαμε ότι αναπτύσσουμε την τεχνολογία εδώ, αλλά θέλουμε μια πρόσβαση στις αγορές, σε partners κτλ. Δεν την έχω την απάντηση σε αυτό, δεν είναι εύκολη, αλλά η εξισορρόπηση αυτών των δύο παραγόντων είναι μια πρόκληση. Μην φανούμε ούτε πολύ εσωστρεφείς και μείνουμε εδώ μόνοι μας να φτιάχνουμε πράγματα που θα τα κοιτάμε, ούτε και πολύ εξωστρεφείς, οπότε τελικά δημιουργούμε αξία που δεν μένει καθόλου στον τόπο μας. Σαν ευκαιρία, επίσης, θα επαναλάμβανα το ίδιο που είπε και ο Γιώργος πριν. Η συγκυρία σήμερα με τον προστατευτισμό είναι τέτοια που θα μπορούσε να ανακατευθύνει σημαντικά κεφάλαια σε τομείς κρίσιμους για την Ευρώπη, οι οποίοι να δράσουν πολλαπλασιαστικά για ό,τι ικανότητες έχουμε σήμερα. Ήδη το HCCC είναι ένα τέτοιο απτό παράδειγμα. Αυτό θα μας πει ο Γιάννης τώρα. Ναι, Γιώργο. Ξέχασα να αναφέρω στις αντικσότητες και το πολύ κακό δημογραφικό μας. Δηλαδή, η δεκαετία που έπεται θα δείξει ότι τα νούμερα που πάνε, οι αριθμοί των φοιτητών, ας πούμε, που πάνε στα πολυτεχνία ή στις σχολές των μαθηματικών, της φυσικής κλπ. Είναι πολύ, πολύ μικρότερα και είναι πολύ απότομα μικρότερα. Αυτό είναι μια ακόμα αντικσότητα που πρέπει να διαχειριστούμε. Ευχαριστώ. Γιάννη, νέα εποχή. Τι σημαίνει η νέα εποχή για την Ελλάδα των chips? Η νέα εποχή ξεκινάει, αν θέλαμε, να την τοποθετήσουμε με τη λογική ότι πλέον με το κέντρο ικανοτήτων που ιδρύθηκε τον Ιούνιο μετά από μια σειρά διαδικασιών και προσπαθειών, έχουμε πια τη δυνατότητα ή τη μηχανή να δημιουργήσουμε το ταλέντο που θα υποστηρίξει την ανάπτυξη, αυτό το νέο κύκλο ανάπτυξης που θέλουμε, και να πάρουμε τις προκλήσεις της εποχής. Γιατί για μας ο προστατευτισμός μπορεί να δράσει και ευεργετικά, διότι θα συμπληρώσουμε την αλυσίδα της αξίας, την ευρωπαϊκή, χρησιμοποιώντας τις ικανότητες που έχουμε εδώ και προσθέτοντας ικανότητες, αν μιλάμε για την περιοχή του manufacturing, φέρνοντας εδώ τέτοιες επενδύσεις και θα τοποθετηθούμε με αυτόν τον τρόπο ακόμα καλύτερα, ακόμα πιο ουσιαστικά στο παγκόσμιο σύστημα. Προφανώς το HCCC είναι αποτέλεσμα μιας σειράς προσπαθειών όλων αυτών των χρόνων, αλλά και αποτέλεσμα μιας στρατηγικής που έχουμε υποστηρίξει και, αν θέλετε, έχουμε δουλέψει τα τελευταία χρόνια ώστε να αναδείξουμε την ικανότητα. Σίγουρα μας βοήθησαν και τα γεγονότα, τα γεωπολιτικά, όπου πλέον όλοι κατάλαβαν ότι όπως την ενέργεια, έτσι και η ψηφιοποίηση έχει σαν βασικό συστατικό τα μικροκυκλώματα και όποιος δεν έχει έλεγχο σε αυτήν την αλυσίδα αξίας, στην πραγματικότητα δεν μπορεί να ελέγξει την πορεία του. Άρα αυτό σε μεγάλο βαθμό
ανέδειξε κάτι που εμείς γνωρίζαμε όντας μέσα στη τεχνολογία, αλλά δεν ήταν, αν θέλετε, τόσο ξεκάθαρο στους περισσότερους. Με τις ελλείψεις των chips, μάλιστα, όπου προϊόντα πολύ ψηλότερης αξίας, όπως ένα αυτοκίνητο, δεν μπορούσε να τελειώσει και να πουληθεί επειδή έλειπε, παραδείγματος χάρη, ένα chip του $1,5, έχει αποδείξει πλέον πόσο κρίσιμος είναι αυτός ο χαρακτήρας αυτών των τεχνολογιών. Άρα, στην εθνική υποδομή που αντιπροσωπεύει πια το HCCC, έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε ένα από τα χαρακτηριστικά στοιχεία που είναι το ταλέντο και τη δυνατότητα να υποστηρίξουμε τις επιχειρήσεις να πάνε στο επόμενο βήμα. Είναι ένα από τα 30-28 λειτουργούν αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη κέντρα ικανοτήτων και μάλιστα είμαστε το Εθνικό Κέντρο Ικανοτήτων για την Ελλάδα, συνδεδεόμενοι μέσα στο Access που είναι το ευρωπαϊκό, η ευρωπαϊκή ομπρέλα όλων αυτών των κέντρων ικανοτήτων. Και αν θα έλεγα κάτι παραπάνω εδώ, εμείς έχουμε και μια ιδιαιτερότητα με τη λογική ότι δεν είναι ένα μικρό σχήμα όπως είναι τα περισσότερα ευρωπαϊκά εστιασμένα σε μία μονοθεματική περιοχή, που αυτή ήταν σε ένα βαθμό η στόχευση, αλλά είναι ένα λίγο πιο πλατή σχήμα όπου αγκαλιάσαμε όλα τα πανεπιστήμια και τα περιφερειακά για να δώσουμε δυνατότητα σε όλες τις περιοχές της χώρας και όπου υπάρχει τέτοιου είδους δραστηριότητα μικροελεκτρονικής και chips να μπορέσουν να αναπτυχθούν. Άρα να μπορέσουμε σε όλη τη χώρα να δώσουμε τη δυνατότητα αυτή. Και αν πάμε στο διατάφτα, θα έλεγα ότι το HCCC μας βάζει σε ένα ρόλο σαν συνεργάτη, σαν συμμετέχοντας σε αυτή τη διαδικασία που αυτή τη στιγμή υπάρχει στην Ευρώπη. Είναι το πρώτο στάδιο, θα έλεγα, και όπως ακούσατε και το πρωί, μαζί με το επόμενο στάδιο που είναι η Εθνική Στρατηγική και το CHIPS 2.0 που έρχεται, το οποίο μάλιστα θα έλεγα ότι υποστηρίζει τις δυνατότητες που εμείς από την αρχή αναδείξαμε ότι έχουμε. Το design που δεν ήταν, αν θέλετε, τόσο μεγάλη προτεραιότητα στο πρώτο CHIPS Act, τώρα πια είναι στο κέντρο των αναγκών του νέου του CHIPS Act 2. Άρα, το γεγονός ότι εμείς επικεντρώσαμε από την αρχή στο κέντρο μας, στο ταλέντο, ότι επικεντρώσαμε από την αρχή στην βοήθεια των επιχειρήσεων να αναπτυχθούν έτσι ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε ακόμα μεγαλύτερη ανταγωνιστική θέση, μαζί με τα νέα μέτρα που έρχονται και την εθνική στρατηγική, νομίζω πλέον μας δίνουν τη δυνατότητα να πάμε στην επόμενη 20ετία, όπου το υπάρχον οικοσύστημα θα μεγαλώσει, θα κάνει scale, θα έχουμε πια τη δυνατότητα να αναδείξουμε εθνικούς πρωταθλητές. Μέχρι τώρα το σύνηθες ήταν έξοδος μέσα από αν θέλετε, μια εξαγορά, με πρακτικά την υπεραξία όλες αυτές τις προσπάθειες σε μεγάλο βαθμό δεν καρπούται αυτός που έκανε την εξαγορά προφανώς. Τώρα μπορούμε όμως να μπούμε στη διαδικασία των εθνικών εξαγορών και έχουμε να πούμε πράγματα και ιστορία. Όλα αυτά που βλέπετε μπροστά σας, οι ιστορίες επιτυχίας που μέσα από αυτή την 20ετή πορεία είναι η απόδειξη του ότι και θέλουμε και μπορούμε να έχουμε πολύ περισσότερα στο μέλλον. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και κάπου εδώ θέλω να πούμε κάτι πολύ σημαντικό, ότι έχουμε success stories και δεν έχουμε μόνο exits. Θέλω να σταθώ σε δύο παραδείγματα. Δεν είναι τα exits success story. Είναι. Δεν έχουμε μόνο exits, λέω. Θέλω να σταθώ σε δύο παραδείγματα. Το ένα παράδειγμα είναι η Μικρέλ, μια εταιρεία τεχνολογίας, η οποία ξεκίνησε από τον γκαράζ με δύο φίλους να δουλεύουν, μεγάλωσε, μεταβιβάστηκε στα παιδιά, στους γιους και τώρα είναι μια πραγματικά πολύ μεγάλη δύναμη που έχει παγκόσμια πελατειακή βάση και εκπροσώπηση και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, γραφεία σε άλλες χώρες της Ευρώπης και απέδειξε, αυτό το success story αποδεικνύει ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να παράγει η Ελλάδα μπορεί να παράξει deep tech τεχνολογία και όχι μόνο startups και εξαγορά.
Το δεύτερο παράδειγμα είναι η Θέον. Η Θέον που ήταν από τότε μια σημαντική δύναμη στην αμυντική βιομηχανία, η οποία παράγει προϊόντα υψηλής τεχνολογίας, τα οποία εξάγονται σε περισσότερες από 50 χώρες στον κόσμο. Και απέδειξε λοιπόν ότι η Ελλάδα, απέδειξε και αυτό το success story, ότι όντως παράγει τεχνολογία και μπορεί να πρωταγωνιστήσει σε παγκόσμιες αγορές. Άρα και στην Ελλάδα μπορεί να παραχθεί τεχνολογία, να δημιουργηθεί βιομηχανία και να χτιστεί ένα deep tech οικοσύστημα. Και κάπως έτσι περνάμε στο ερώτημα ποια είναι η θέση της Σχετίας στην επόμενη εποχή του JIPS. Μανώλη, ποιος είναι ο ρόλος της Σχετίας τα επόμενα χρόνια? Κοίτα, όπως είπα και νωρίτερα, καταρχήν έχουμε διεκδικήσει και έχουμε πετύχει να είμαστε συνομιλητής με την πολιτεία στο να διαμορφώσουμε την εθνική στρατηγική. Αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό. Ήδη τρέχουμε μια πραγματική καμπάνια με ερωτηματολόγια που έχουν φύγει να πάνε σε όλες τις εταιρείες που είναι εδώ στο χώρο της Ελλάδας. Άρα πραγματικά θα κάνουμε μια tailor-made χαρτογράφηση του εγχώριου οικοσυστήματος και όταν λέμε εγχώριο, να μην το επαναλαμβάνουμε, δεν μιλάμε πάντα για ελληνικές εταιρείες, μιλάμε και για τις μεγάλες πολυεθνικές που βρίσκονται στην Ελλάδα. Άρα η Χετία έχει πετύχει να είναι συνομιλητής, να διαμορφώσει την εθνική πολιτική. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό γιατί η Χετία, εκπροσωπώντας τη βιομηχανία, θα πάρει το feedback και θα καταφέρει μέσα από το feedback να διαμορφώσει τη στρατηγική. Γιατί τελικά ο απότερος στόχος, τουλάχιστον από την πλευρά μας, πρέπει να είναι αυτό που θα προκύψει μετά, που είναι ένα καινούριο εθνικό πρόγραμμα για μικροκυκλώματα. Εδώ όλοι γνωρίζουμε ότι έχουμε τρέξει στο παρελθόν τέτοια προγράμματα, το Micro 1 και το Micro 2. Όσοι είναι παλιοί τα θυμούνται. Ήταν σίγουρα πολύ μεγάλες επιτυχίες αυτά τα προγράμματα, γιατί τα αποτελέσματα που προκύψανε τα είδαμε τα επόμενα χρόνια. Δεν ήταν τότε απαραίτητα ερωτά όταν τα τρέχαμε τα προγράμματα, αλλά όλες οι εξαγορές που είδα το slide νωρίτερα είναι από εταιρείες που είχαν συμμετάσχει σε εκείνα τα προγράμματα. Άρα εμείς, τέλος πάντων, που είμαστε πιο παλιοί και το έχουμε δει αυτό, εγώ θεωρώ ότι με την ίδια λογική τώρα αν έρθει ένα πρόγραμμα Micro 3 που προφανώς, επειδή το οικοσύστημα έχει κάνει scale-up, δεν μιλάμε πλέον για 30 εκατομμύρια, μιλάμε για 200 εκατομμύρια, έτσι. Θεωρώ ότι θα πέσει πάλι ο σπόρος που θα βοηθήσει το οικοσύστημα να επεκταθεί και δεν κρύβουμε τη φιλοδοξία μας σιγά σιγά η Ελλάδα να φύγει από το κομμάτι του service και του σχεδιασμού και να πάει στο κομμάτι του fabrication. Δηλαδή στο τέλος της ημέρας το πρόγραμμα για τα μικροκυκλώματα και πρέπει να δώσει κίνητρα στις εταιρείες να αρχίσουν να έχουν παραγωγικές διαδικασίες εδώ στην Ελλάδα. Όπως είπαμε και νωρίτερα, ξεκινώντας από πιο εύκολα πράγματα υπό την έννοια της μικρότερης επένδυσης, δηλαδή υποδομές χαρακτηρισμού και συσκευασίας, μέχρι να φτάσουμε στο τελείως απότερο στόχο, που είναι να έχουμε ένα fabrication site για κάποια νης εφαρμογή προφανώς. Ευχαριστώ πολύ, Μανώλη. Και επειδή πήρε πολλή ώρα αυτή η απάντησή σου, δεν θα απαντήσεις στην επόμενη, που είναι για όλους και νομίζω ότι είναι η ερώτηση της βραδιάς. Αυτό λέγεται λογοκρισία, νομίζω. Τι είναι αυτό που κάνει τη Χετία να ξεχωρίζει, Θοδωρή? Για μένα, νομίζω... Με μια φράση, έτσι, όλοι, γιατί έχουμε Άμα είναι μια φράση, είναι άνθρωποι, συνέργεια, φιλότιμο. Γιώργο. Και εμένα το μυαλό μου εκεί πάει. Δηλαδή ότι οι σχέσεις των ανθρώπων με τόσο μεγάλη διάρκεια μεταξύ εταιριών που και συνεργασίες είχαν, αλλά και ανταγωνίζονταν σε κάποιες περιπτώσεις. Μπορεί ο Χρήστος να το μειώνει αυτό το φαινόμενο, αλλά η αλήθεια είναι ότι ανταγωνιζόμασταν, ας πούμε, στον χώρο των εργαζομένων. Κυνηγούσαμε δηλαδή τα ίδια ταλέντα. Οι σχέσεις όμως ήταν και είναι τόσο ισχυρές, τόσο παραγωγικές και νομίζω ότι αυτό είναι η μεγάλη αξία. Τα υπόλοιπα εμπόδια είναι κοινά, είτε ήμασταν στην Ελλάδα είτε ήμασταν σε κάποια άλλη χώρα, τα υπόλοιπα είναι κοινά. Αλλά αυτό είναι μοναδικό. Χρήστο. Νομίζω ότι αυτά που διαχωρίζουν την ΕΝΕΒΗ τη Χετία μάλλον από
πολλές άλλες προσπάθειες στο χώρο μας είναι η μεγάλη εξειδίκευση σε σχετικά εξωτικά αντικείμενα και η απόλυτη εξωστρέφεια. Δεν κάνει κατά ανάγκη η Ένωση αυτή πράγματα που θα την οδηγούσαν να τρέχει πίσω από δημόσιες προσκλήσεις ή από τοπικές αγορές με πολύ μικρό βάθος. Ευτυχώς δεν έχει, όπως είπαμε και πριν, εναλλακτικές εδώ και στρέφεται φυσικά και αυτόματα στις μεγάλες διεθνείς αγορές. Ευχαριστώ πολύ. Γιάννη. Εγώ νομίζω ότι οι αξίες αυτών που έχουν υπηρετήσει και υπηρετούν και αποτελούν την Ένωση είναι αυτό που ουσιαστικά οδηγεί όλη αυτή την προσπάθεια και έχει φέρει αυτό το αποτέλεσμα που βλέπουμε σήμερα και εγώ είμαι πολύ πιο αισιόδοξος ότι θα δούμε ακόμα μεγαλύτερο αποτέλεσμα στη συνέχεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και κάπως έτσι φτάνουμε στα 20 χρόνια. Είδαμε πώς ξεκίνησε, πώς μεγάλωσε, πώς ορίμασε, πού είναι σήμερα και πώς οραματιζόμαστε τη νέα εποχή. Μια πορεία που γράφτηκε από ανθρώπους, από ιδέες, από εταιρείες, από συνεργασίες, από πολλή δουλειά και πολλή εθελοντική δουλειά. Και σε αυτά τα χρόνια, τα 20, θεωρώ ότι χτίσαμε κάτι μοναδικό, αλλά τα καλύτερα, Γιάννη, είναι μπροστά μας, όπως είπες και εσύ, και νομίζω ότι όντως τα καλύτερα είναι μπροστά μας. Θα δώσουμε και τη σκητάλη και σε άλλους πιο νέους, γιατί 20 χρόνια μεγαλώσαμε, νομίζω, πια. Και τώρα θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ εσάς τους 5 που είστε στο πάνελ, όλους όσους στείλανε υλικό για να μπορέσουμε να ετοιμάσουμε αυτή την παρουσίαση. Στάλθηκε και άλλο υλικό, αλλά είχε τελειώσει, είχε παρέλθει ο χρόνος που ετοίμαζε την παρουσίαση και δεν πρόλαβε να το ενσωματώσω, αλλά υποσχόμαστε ότι θα φτιάξουμε ένα καινούριο ντοκιμαντέρ και το αρχείο της Ενεβή Χετία, που θα μας βοηθήσετε κι άλλο γι' αυτό. Και τώρα νομίζω ότι είναι μια στιγμή που αξίζει για 20 χρόνια ιστορίας. Θα ήθελα έναν να ανέβουν παλιά ιστορικά στελέχη, αλλά και καινούρια, και μέλη του τωρινού Διοικητικού Συμβουλίου, για να βγάλουμε μια οικογενειακή φωτογραφία. Φυσικά οι 5 μένετε και συνεχίζουμε και ξεκινάμε με τον Νίκο του Ζέρβα, τότε άλμα, σήμερα cast. Το Χρήστο τον Ανδρουλιδάκη, τότε άλμα, σήμερα άλμα, μέλος του Διοικητικό Συμβούλιο τα τελευταία 7-8 χρόνια. Χωρίς το Χρήστο, ταμείο δεν υπάρχει. Είναι ο καλύτερος ταμείας που θα μπορούσαμε να έχουμε ποτέ. Ο Γρηγόρης ο Δουμένης, από τα πρώτα μέλη και αυτός, τότε εταιρεία, τώρα πανεπιστήμιο. Ο Σωτήρης ο Μπαντάς, που ακολουθεί τα τελευταία 9 χρόνια σαν αντιπρόεδρος και μέλος της Χετία. Εγώ θεωρώ ότι παίρνει στο ρόλο του επόμενου φιλόσοφου της Χετία. Ο Κολοκοτρώνης της μικροηλεκτρονικής, ο Στέλιος ο Κουτρομπίνας, ο Γιάννης ο Γιονάς από τη Μίζων, τότε Μπλουντεύ, σήμερα Μίζων. Το χαπάκι εσύ, έτσι. Ναι, το ξέρω. Ναι. Ο Γιώργος ο Κωνσταντουλάκης, από τα πρώτα στελέχη. Τον ξεχνάμε συνήθως γιατί είναι μπροστά ο Γεωργόπουλος. Μπροστά από το τραπεζάκι. Μπροστά από το τραπεζάκι. Όχι, να πάμε πίσω στο τραπεζάκι. Έλα. Εντάξει. Ο Ιάκωβος ο Σταμούλης, δεν ξέρω αν είναι εδώ, και ο Γιώργος ο Σιδηρόπουλος, δεν ήρθε. Ο Σεραφείμ ο Κατσικάς, που μου έδωσε πολλές πληροφορίες και μας είχε δώσει πολύ ωραίο υλικό από τη ΣΕΑΤΕΚ, για να μάθουμε πώς θα συμπεριφερόμαστε στους Ιάπωνες. Ο Μπάμπης ο Μπακολιάς. Είστε πολλοί, μαζευτείτε. Όλη αίθουσα είναι, δεν πειράζει. Ο Μπάμπης ο Μπακολιάς από την Άνση Συνόψης και Να κάνουμε και ένα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Χετία από το 7 χρόνια. Μπάμπη. Ο Μανώλης ο Φραντζεσκάκης από την Άργο-Σέμι, νέο μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο. Ο Διονύσης ο Κολοκοτσάς. Έλα, Διονύση. Ο πρώτος ο διευθυντής, ο οποίος έβαλε πολλή δουλειά και πόνο. Έλα, Κολοκοτσά. Ο Μανώλης ο Μεταξάκης, τότε έλξης. Πούντος, νάτος. Μανολιό. Ο Νίκος ο Νάσκας. Δεν ξέρω, αδερφέ. Ο Πάολο Φιωραβάντη και ο Κάρλ, δεν ξέρω το επώνυμό του, αν είναι ακόμη εδώ, από καινούργιες εταιρείες, όχι μέλη στο Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά μέλη της εταιρείας.
επειδή δεν βλέπω καλά, έχει Ναι. πολύ φως. Αν υπάρχουν εκπρόσωποι μελών της Χετία, ας ανέβουν πάνω, πριν φωνάξω. Εβή. Την Εύη την Τζίντα. Έλα, Εύη. Συγγνώμη, είναι ο Αχιλλέας ο Τσουκαλής. Ναι, ναι, έλα, να το τον είδα. Ήρθες. Είμαι πολύ χαρούμενη. Δεν σε είδα, συγγνώμη. Η οικογένεια, η Μικρέλη, είναι μια από τις πλέον βοηθητικές εταιρείες. Όταν ρωτήσαμε, ό,τι έχουμε ρωτήσει τον Αχιλλέα και τον Αλέξανδρο, πήραμε πολύ στοχευμένες και σωστές απαντήσεις. Ας έρθει η Εύη Τσίντα, η οποία είναι το στήριγμα της Ένωσης και το θεμέλιο αυτό το καιρό όλα τα τελευταία χρόνια. Α, ναι. Η Σύση Καλοκούβαρου, που είναι το νέο απόκτημα. Έλα, κάτσω μπροστά σου. Και εύχομαι να μην έχω ξεχάσει άλλους. όχι, όρθιος, Έρχομαι όρθιος. μπροστά. Όχι ρε, όρθιο. Νόμιζα θα κάτσουμε.